Είστε αρθρογράφος στην εφημερίδα Δημοκρατία, ασχολείστε με τα θέματα, τα γεωπολιτικά θέματα, με την λεκάνη της Ανατολικής Μεσογείου που βράζει, όπως είπαμε, αυτή τη στιγμή. Αλλά έχουμε ένα μεγάλο θέμα με το μεταναστευτικό. Αποτελεί πρόβλημα των τελευταίων ετών, αλλά στις μέρες μας έχει λάβει ανεξέλεγκτες διαστάσεις την ώρα που μιλάμε αυτή και τον τελευταίο οκτάμηνο αυτό. Τι φταίει σε αυτό, κύριε Καλεντερίδη? Καταρχάς να πούμε ότι το μεταναστευτικό πρωτογενώς δημιουργήθηκε λόγω της απροκάλυπτης παρέμβασης των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, του Κατάρ, της Σαουδικής Αραβίας, της Γαλλίας και της Τουρκίας σε μια κυρίαρχη χώρα όπως είναι η Συρία. Οι χώρες που προανέφερα εξόπλισαν διάφορες ομάδες, τις εκπαίδευσαν, τις χρηματοδότησαν για να στραφούν εναντίον του νόμιμου καθεστώτος, της νόμιμης κυβέρνησης, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να οδηγηθεί μια ολόκληρη χώρα 22 εκατομμυρίων ανθρώπων στα πρόθυρα της διάλυσης, να προκληθούν εσωτερικές ταραχές, εσωτερικές συγκρούσεις, ένοπλη εξέγερση εναντίον της κυβέρνησης, απάντηση της κυβέρνησης αυτή στην ένοπλη εξέγερση, στις επιθέσεις που δέχθηκε από τις ομάδες τις ένοπλες που εξοπλίστηκαν από τις χώρες που προανέφερα, και αυτό είχε ως αποτέλεσμα πρωτογενώς την προσφυγοποίηση, τη φυγή από τις αιστείες τους περίπου 5 εκατομμυρίων ανθρώπων. Οι άνθρωποι αυτοί κατευθύνθηκαν κυρίως στην Ιορδανία, όπου υπάρχουν περίπου 2 ή 2,5 εκατομμύρια πρόσφυγες. Στη συνέχεια ένα πολύ μεγάλο κύμα σε σχέση με την έκταση και τον πληθυσμό της χώρας στο Λίβανο, και η τρίτη χώρα που δέχθηκε πρόσφυγες από την Συρία, φυγάδες από τη Συρία, είναι η Τουρκία, που ο αριθμός αυτός κυμαίνεται από 800.000 μέχρι 1,5 εκατομμύριο, γιατί η Τουρκία δεν δίνει σαφή στοιχεία. Αυτή η κατάσταση όμως μέχρι τις αρχές του έτους του 1915 ήταν σχετικά ελεγχόμενη. Τι θέλω να πω? Ιδιαίτερα στην περιοχή της Τουρκίας είχαν χτιστεί ορισμένες προσφυγοπόλεις με σκηνές αλλά και με κοντέινερς, κυρίως με σκηνές, οι οποίες αυτές πόλεις ήταν οριοθετημένες στην περιοχή κοντά στα σύνορα με την Συρία, δηλαδή στο νομό της Αντιόχειας, του Κιλής και του Αντέπ, του Γκαζί Αντέπ. Παρέμεναν εκεί άνθρωποι σε φυλασσόμενους πόλεις και οικισμούς υπό τον έλεγχο της τουρκικής αστυνομίας, και μέχρι που η άνοδος στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και των ανεξάρτητων Ελλήνων, που υιοθέτησε αυτή η κυβέρνηση, η νέα κυβέρνηση 25 Ιανουαρίου, το δόγμα των ανοιχτών συνόρων, ήρθε να ταράξει αυτή την κατάσταση που είχε δημιουργηθεί, όπως σας είπα, με την πρωτογενή προσφυγοποίηση σε πρώτη φάση των κατοίκων της Συρίας. Η Ελλάδα, όπως σας είπα, εξήγηλε μια πολιτική ανοιχτών συνόρων. Τότε Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής είπε ότι, ότι πρέπει να γκρεμιστεί ο φράχτης στον Εύρο. Αυτό, ξέρετε, έδωσε ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα στους διακινητές, οι οποίοι είναι τεράστιας, οι οποίοι έπαιξαν, οι διακινητές, οι μηχανισμοί των διακινητών έπαιξαν τεράστια σημασία για να προκληθεί δευτερογενώς αυτό το δεύτερο κύμα μετανάστευσης, κίνησης των προσφύγων από τις πόλεις, τις προσφυγοπόλεις που υπάρχουν μέσα στην Τουρκία, στα ελληνικά νησιά, στη συνέχεια στην υπηρετική Ελλάδα και εκείθεν στην Ευρώπη. Αυτοί οι πρόσφυγες που έρχονται στην Ελλάδα δεν είναι πρόσφυγες των τελευταίων μηνών από μάχες που γίνονται στη Συρία. Αλλά είναι πρόσφυγες που κάθονται ήδη στην Τουρκία περισσότερο από 2 και 3 χρόνια. Ο μικρός Αιλάν, που βρέθηκε νεκρός σε μία ακτή στην Αλικαρνασσό, ήτανε 2 χρόνια ή και παραπάνω, το δήλωσαν και οι γονείς του, σε μία προσφυγούπολη στην Τουρκία, και μόλις η Ελλάδα άνοιξε τα σύνορα, πήραν το δρόμο να έρθουν στην Ελλάδα και συνέχεια να βρεθούν στην Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, σαν χώρα, κύριε Καλεντερίδη, πρέπει να προσφέρουμε άσυλο. Το προσφυγικό το έχουμε βιώσει. Αλλά είναι μόνο πρόσφυγες μέσα σε αυτήν όλη τη ροή της μετανάστευσης? Υπάρχει κάποιος κίνδυνος να εισραίουν και άνθρωποι που δεν ξέρουμε
από πού είναι και με τι προθέσεις έρχονται? Να σας πω, η Ελλάδα, κατά την άποψή μου, επειδή ιδιαίτερα οι πρόσφυγες από τη Συρία, οι Σύριοι, είναι ένας αδερφός λαός και φιλετικά και πολιτισμικά, παρότι είναι μουσουλμάνοι οι περισσότεροι, είναι ένας λαός συγγενικός με τον ελληνικό λαό. Θα μπορούσε λοιπόν η Ελλάδα να αναπτύξει μια δικιά της πολιτική προτού γίνει το δευτερογενές κύμα των προσφύγων προς την Ελλάδα και να φροντίσει να δημιουργήσει και η Ελλάδα 2 ή 3 προσφυγοπόλεις των 30.000 κατοίκων που θα μπορούσαν να εγκατασταθούν εκεί οι Σύριοι, χωρίς να φροντίσει η Ελλάδα μέσα από μια συνεννόηση με την Τουρκία να πάρει το μερίδιό της σε αυτό το βάρος. Να πάρουμε λοιπόν 100.000 αν θέλετε πρόσφυγες στην Ελλάδα. Ορισμένοι από αυτούς αν θέλουν να φοιτήσουν στα ελληνικά πανεπιστήμια, για τους νέους εννοώ, ή να ενσωματωθούν στην ελληνική κοινωνία, πρέπει να εξασφαλίσουμε τέτοιες συνθήκες ώστε να γίνει αυτό. Όμως άλλο αυτό, άλλο να έχεις μια πολιτική για τους πρόσφυγες και άλλο να καταλύεται η κυριαρχία της χώρας. Αυτό που συμβαίνει τώρα, και επαναλαμβάνω, λυπάμαι που το λέω, αλλά νομίζω ότι δεν έχουμε δικαίωμα να κρύβουμε και την αλήθεια. Αυτό που συμβαίνει, που συμβαίνει με ευθύνη της ελληνικής κυβέρνησης, να έχουμε ανοίξει τα σύνορα και να έχουμε δημιουργήσει ένα τεράστιο πρόβλημα και στη χώρα, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, από αδυναμία της Ελλάδας. Αυτό έχει, ξέρετε, πολλαπλές επιπτώσεις στη χώρα μας. Μία δε από αυτές είναι η πίεση που δεχόμαστε από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να κάνουμε κοινές περιπολίες με τους Τούρκους. Αυτό ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Πώς σας ακούγεται αυτό που ζήτησαν από κοινού φύλαξη, διάσωση και αποτροπή επί ελληνικού? Αυτό είναι νερό στο μήλο της Τουρκίας, έτσι δεν είναι? Δίνεται, όμως, όταν δίνει μια χώρα την εντύπωση ότι αδυνατεί αντικειμενικά να προστατέψει τα σύνορά της, τότε έρχεται και η Ευρώπη που θέλει να λύσει το δικό της πρόβλημα και λέει εντάξει, αφού δεν μπορείς να τα προστατέψεις μόνος σου, να τα προστατέψεις με την Τουρκία. Φυσικά υπάρχει πρόταση και σε αυτό, υπάρχει λύση και σε αυτό. Η Ελλάδα, επαναλαμβάνω, πρέπει να αναθεωρήσει την πολιτική της, να δηλώσει ότι τα σύνορά της δεν είναι διάτρητα και δεν είναι αφύλακτα και να απαιτήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση ενίσχυση της Frontex. Σήμερα διάβασα και μία πρόταση για κοινή ευρωπαϊκή ακτοφυλακή και να αναλάβει η Ευρώπη τις ευθύνες της για την ενίσχυση της προστασίας των ελληνικών συνόρων, αντί να προτείνει αυτή την άθλια πρόταση, και προσέχω τη λέξη που λέω, την άθλια πρόταση όπου εξομοιώνεται ο θήτης με το θύμα για να κάνουμε κοινές περιπολίες η Τουρκία με την Ελλάδα. Εδώ πρέπει να πούμε το εξής, ότι όλο αυτό το κύμα των προσφύγων, το δευτερογενές κύμα των προσφύγων, μπορεί να έχει ευθύνες η ελληνική κυβέρνηση, όμως και η Τουρκία κάνει τη δική της πολιτική. Εκμεταλλεύτηκε την αβελτηρία της κυρίας Τασίας και της κυβέρνησης στο ζήτημα αυτό και μας στην ουσία σμπρώχνει τους πρόσφυγες στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, γιατί η Τουρκία έχει δεύτερες σκέψεις στο ζήτημα αυτό. Επιδιώκει μια ισχυρή μουσουλμανική κοινότητα στην Ευρώπη, επιδιώκει μια ισχυρή μουσουλμανική κοινότητα στην Ελλάδα, γιατί ο στόχος της Τουρκίας είναι να αποτελέσει αυτή την μπροστάτιδα δύναμη των μουσουλμάνων, των Βαλκανίων, της Ελλάδας και ολόκληρης της Ευρώπης, να εργαλειοποιήσει αυτούς τους πληθυσμούς και να τους χρησιμοποιήσει εποφιλία των δικών των συμφερόντων. Μας λέτε, κύριε Καλεντερίδη, δηλαδή ότι ορθώς έπρεξε η ελληνική κυβέρνηση και αρνήθηκε, ήταν αμετάκλητη και εντελώς αρνητική απέναντι στην πρόταση των Ευρωπαίων, αλλά αν δεν ληφθούν μέτρα και αν δεν γίνει κάποιος προγραμματισμός, η πρόταση αυτή μπορεί να εγκυμονεί κινδύνους, έτσι δεν είναι? Μα την απορρίψαμε, έφυγε από το τραπέζι και σήμερα ξαναήρθε. Νομίζω κάποιος πάλι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ένας αξιωματούχος την επανέφερε. Ακούστε, όσο και να την έχουμε απορρίψει, έστω και αν τελικώς πείσουμε τους Ευρωπαίους να μην την επαναφέρουν, στην πολιτική μπαίνει στο τραπέζι, αυτό παίζει ρόλο, αφήνει σημάδια και μάλιστα μία δυσάρεστη γεύση, αν θέλετε, στην εξωτερική μας πολιτική, και θα έλεγα ότι αυτό το ζήτημα το βρούμε μπροστά μας. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδη, και μια τελευταία ερώτηση. Τη δεκαετία του 1990 γεωπολιτικά συμφέροντα που παίχτηκαν στον Περσικό κόλπο
Εδώ τώρα, όπως είπαμε, όπως προλόγησα κιόλας, στην περιοχή μας, στην ευρύτερη γειτονιά, η ευρύτερη γειτονιά μας βράζει, έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Έχουμε το κουρδικό, έχουμε την αιματοχυσία αυτή στην Συρία, έχουμε τον δρόμο των τζιχαντιστών, Παλαιστίνη-Ισραήλ, η διαμάχη του Ισραήλ με τους Παλαιστίνιους. Από την άλλη, η Ελλάδα, ακούμε, από τις εκάστοτε κυβερνήσεις, αποτελεί πυλώνα σταθερότητας. Σε μια χώρα οικονομικά τσακισμένη, γιατί κακά τα ψέματα, την τελευταία πενταετία έχουμε την οικονομική κρίση. Τι μέλη γενέστε με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας? Πράγματι αποτελούμε πυλώνα σταθερότητας? Σταθερότητας, και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η Ελλάδα έχει μια ιστορική βαρύτητα. Ήταν πάντα μια χώρα που γεφύρωνε διαφορές και δεν δημιουργούσε χάσματα, όπως για παράδειγμα είναι η Τουρκία. Αλλά θεωρώ ότι ειδικά την περίοδο αυτή, παρά την τεράστια οικονομική κρίση που σοβεί και ταλαιπωρεί τη χώρα μας, το γεγονός ότι είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό αποτελεί έναν πολλαπλασιαστή ισχύος, αν θέλετε, της σταθερότητας της χώρας, και Κύπρος και Ελλάδα πράγματι μπορούμε να παίξουμε έναν επικοδομητικό ρόλο την επόμενη μέρα στην περιοχή. Ασφαλώς τώρα που είναι σε εξέλιξη η κρίση, η Ελλάδα δεν μπορεί να αναμειχθεί, δεν πρέπει να αναμειχθεί, ούτε και η Κύπρος. Το μόνο που μπορούμε να προσφερθούμε είναι να αποτελέσει η Κύπρος και η Ελλάδα μια βάση για διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας. Αυτό είναι μια πολιτική την οποία θα πρέπει να επεξεργαστούμε από τώρα, γιατί κατά την εκτίμησή μου η εμπλοκή της Ρωσίας στην Συρία θα λειτουργήσει ως επιταχυντής των εξελίξεων. Εκτιμώ ότι το 2016 θα είναι ένα έτος, αν όχι οριστικοποίησης της λύσης, αλλά δρομολόγησης της λύσης για την Συρία. Και από τη στιγμή που θα δρομολογηθεί μια λύση για τη Συρία, αυτή η χώρα, όπου έχουν καταστραφεί εκατομμύρια σπίτια, δημόσια κτίρια αλλά και κρατικές υποδομές, θα χρειαστεί μια δεκαετία για να ξαναχτιστεί. Και εκεί η Ελλάδα, αν, επαναλαμβάνω, σχεδιάσει από τώρα μια στρατηγική αλλά και ένα σχέδιο ανθρωπιστικής παρέμβασης και επέμβασης στο μέλλον, εκεί η Ελλάδα μπορεί να παίξει έναν στρατηγικό ρόλο στην ανοικοδόμηση αυτής της χώρας. Γνωρίζουμε όλοι ότι ο κατασκευαστικός τομέας στην Ελλάδα έχει ένα υψηλό επίπεδο τεχνογνωσίας, πλην όμως δεν γίνονται, είναι νεκρός τα τελευταία χρόνια λόγω της κρίσης. Είναι μια θαυμάσια ευκαιρία να γίνει από τώρα επεξεργασία μιας στρατηγικής, μιας πολιτικής, ενός σχεδίου, να αναλάβει η Ελλάδα να ξαναχτίσει αυτή τη χώρα, γιατί δεν δικαιούται κανείς άλλος να το κάνει, και εξειδικεύω και λέω ότι δεν δικαιούται να το κάνει η Τουρκία, γιατί η Τουρκία είναι η χώρα που έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο στην καταστροφή της Συρίας. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να είμαστε παρόντες στην περιοχή. Γι' αυτό λέγαμε στη διάρκεια του δημοψηφίσματος αλλά και τους προηγούμενους μήνες που υπήρχαν φωνές για έξοδο της Ελλάδας από την Ευρώπη, ότι η Ελλάδα πρέπει να παραμείνει στην Ευρώπη, γιατί η παραμονή μας στην Ευρώπη δεν έχει οικονομικά χαρακτηριστικά, έχει γεωπολιτικά χαρακτηριστικά, έχουμε γεωπολιτικά ωφέλη, και αυτό φαίνεται ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που, παρότι είμαστε σε μια χώρα σε οικονομική κρίση, ναι, είμαστε πυλώνα σταθερότητας και η Κύπρος και η Ελλάδα στην ευρύτερη περιοχή. Και ευτυχώς και το προλάβαμε την τελευταία στιγμή. Παρ' όλα αυτά λένε, κύριε Καλεντερίδη, ότι η Ελλάδα είναι ένα φτωχό κράτος με πλούσιο ρηχτό πλούτο. Γιατί δεν βγαίνει αυτός ο πλούτος τελικά? Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Θα έλεγα ότι ο τρόπος που προέκυψε, που εμφανίστηκε η κρίση στην Ελλάδα, αντικειμενικές συνθήκες υπήρχαν, για να μην τα ρίχνουμε όλα σε ξένους, αλλά ο τρόπος με τον οποίο εμφανίστηκε η κρίση στην Ελλάδα, ο χρόνος που εμφανίστηκε, ο τρόπος με τον οποίο πειράχτηκε το έλλειμμα και κυρίως η διάρκεια και η τροπή που πήρε η κρίση όλα αυτά τα χρόνια με ευθύνες των ελληνικών κυβερνήσεων αλλά και των κομμάτων της αντιπολίτευσης, πιθανόν να σχετίζεται και με σχέδια που υπάρχουν δυνάμεις έξω από την Ελλάδα, η Ελλάδα να καταστεί μια χώρα σε πλήρη αδυναμία, να μην μπορεί να διαχειριστεί αυτό το ζήτημα του υποθαλάσσιου και του ορυκτού της πλούτου, εννοώ του ενεργειακού της πλούτου, και οι ξένες εταιρείες σε μια χώρα που είναι στην κυριολεξία με την πλάτη στο τοίχο ή θα έλεγα και στο καναβάτσο, να μην μπορέσουμε να διεκδικήσουμε αυτά που δικαιούμαστε,
όταν περάσουμε στη φάση της εκμετάλλευσης. Με άλλα λόγια, να ξεπουληθεί ο ορυκτός μας πλούτος για να ξεχρεώσουμε μόνο μέρος του τεράστιου χρέους που έχει συσσωρευτεί στις πλάτες της χώρας.